Λοιπόν, Γεια έχουμε σας, κύριε τη χαρά. Πετρίδη. Καλώς Γεια ήρθατε. σας. Μαζί μας τον κύριο Ευχαριστώ Φίλιππο πολύ για την Πετρίδη, πρόσκληση. ο οποίος είναι πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος της Άμπιο. Καλώς ήρθατε. Να συζητήσουμε για ηχθειοκαλλιέργειες. Γιατί εδώ στην Ελλάδα. Κοίταξε, είναι παράγοντας της επιχειρηματικής ζωής της χώρας αυτός. Νομίζω είναι εκ των βασικών πυλώνων της ελληνικής επιχειρηματικότητας. Και πάντα επειδή προσπαθούμε να καταλάβουμε μετά τον πόλεμο ποιες είναι αυτοί οι τομείς που πλήττονται, δεν είχαμε σκεφτεί ότι μπορεί να πλήττονται και οι ηχθειοκαλλιέργειες. Και όμως συμβαίνει, έτσι. Βεβαίως. Καταρχήν να πω και εγώ χρόνια πολλά στις μανούλες. Να τις χαίρεστε. Και στη δική μου τη μανούλα. Να σας χαίρετε Να τις και χαιρόμαστε, να τις χαιρόμαστε. Και ναι, έχουμε περάσει πολλές κρίσεις. Κορονοϊός, ο πόλεμος στην Ουκρανία, τώρα ο πόλεμος στο Ιράν. Γενικά τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε είναι ότι όλες αυτές οι κρίσεις αυξάνουν το κόστος παραγωγής. Δεν σημαίνει βέβαια ότι όταν αυξάνεται το κόστος παραγωγής, ταυτόχρονα αυξάνεται και η τελική τιμή διάθεσης. Οπότε έχουμε διάφορα προβλήματα να αντιμετωπίσουμε. Αυτό και παράλληλα, ήθελα να ρωτήσω, θα αυξηθούν και οι τιμές στα ψάρια? Αυτή τη στιγμή διανύουμε μια καλή περίοδο. Δηλαδή έχουμε μια πολύ καλή ισορροπία μεταξύ κόστους και τελικής τιμής διάθεσης. Και αυτό βοηθάει πολύ στην ευημερία και στις επενδύσεις στον κλάδο. Υπάρχουν καθυστερήσεις στις εξαγωγές. Το μεγαλύτερο πρόβλημα ποιο είναι που αντιμετωπίζετε? Κοιτάξτε, το μεγαλύτερο πρόβλημα έχει διάφορες φάσεις. Στην εποχή που είχαμε τον κορονοϊό, ένα μεγάλο πρόβλημα ήταν τα logistics και οι μεταφορές, οι οποίες είχαν αυξήσει το κόστος διάθεσης. Η Ουκρανία μας αύξησε πρώτες ύλες. Το Ιράν μας αυξάνει τα καύσιμα, τα οποία επηρεάζουν γενικά άμεσα και έμεσα την παραγωγή. Και κυρίως γιατί επηρεάζουν το κόστος της παραγωγής της τροφής, το οποίο αποτελεί και το μεγαλύτερο κόστος της τροφής των ψαριών. Της τροφής των ψαριών, ναι. Και αυτό είναι και το μεγαλύτερο κόστος ούτως ή άλλως. Είναι περίπου, πλησιάζει το 60%. Κοιτάξτε, αν κρίνω από τον αγροτικό κλάδο που το μεγαλύτερο τους πρόβλημα τώρα είναι το κόστος των λιπασμάτων, καταλαβαίνω ότι κατά τη στοιχεία και το κόστος της τροφής των ψαριών θα είναι και για εσάς μεγάλο ζήτημα. Η μήνα-μήνα αναθεώρηση των στοιχείων του πληθωρισμού, που βλέπουμε να τσιμπάνε ακόμα και τα ψάρια, τα φρέσκα, τα ψάρια, τα ηχθειοκαλλιέργειες, τα κατεψυγμένα, όλα. Είναι κάτι που θα το δούμε να κλιμακώνεται ακόμα περισσότερο τους επόμενους μήνες, πιστεύετε? Κοιτάξτε, εξαρτάται πώς θα εξελιχθούν όλα τα μεγέθη που επηρεάζουν την ηχθειοκαλλιέργεια. Η ηχθειοκαλλιέργεια είναι ένα διαφορετικό μέγεθος σε σχέση με την αλεία. Οι αλίες επηρεάζονται από άλλους παράγοντες περισσότερο από ό,τι επηρεάζονται τα. Ακόμα και τα καύσιμα. Βεβαίως, τα καύσιμα είναι μια πολύ μεγάλη παράμετρος. Είναι το γεγονός ότι τα τελευταία χρόνια δυστυχώς λόγω υπεραλίευσης και της κλιματικής αλλαγής έχουμε αισθητή μείωση των αλλιευμάτων. Με αποτέλεσμα η ηχθειοκαλλιέργεια να καταλαμβάνει αυτό το χώρο, δηλαδή με στοιχεία του ΦΑΟ πρόσφατα, το 69 περίπου % πλέον της διάθεσης αλλιευμάτων παράγεται από ηχθειοκαλλιέργειες ανά τον κόσμο και το 31% είναι μόνο από αλία πλέον. Είμαστε ανταγωνιστικοί σε σχέση με την υπόλοιπη Ευρώπη και την Ευρωπαϊκή Ένωση? Γιατί, αν δεν κάνω λάθος, τα δικά μας τα ψάρια εξάγονται και στις ΗΠΑ, εξάγονται σε πολλές χώρες. Και σε σχέση και με την Τουρκία που έχει τεράστια παραγωγή. Έχει μεγάλη. Βεβαίως. Εμείς είμαστε μεγαλύτερη παραγωγός εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης πλέον. Είναι η μεγαλύτερη παραγωγός χώρα η Ελλάδα. Η Ελλάδα, ναι. Μετά την έξοδο της Βρετανίας είμαστε εμείς η μεγαλύτερη παραγωγή. Έχουμε εξαγωγές σε 38 χώρες στον κόσμο. Και στη Μέση Ανατολή? Και στη Μέση Ανατολή, όχι τόσο πολύ στη Μέση Ανατολή. Παρότι γίνονται κάποιες εξαγωγές, ο κύριος όγκος είναι σε χώρες της Ευρώπης. Προεξέχει η Ιταλία, η Ισπανία και η Γαλλία, που αποτελούν και την πρώτη τριάδα των αγοραστών μας. Και ακολουθούν. Γίνονται προσπάθειες για νέες αγορές, γιατί εκεί είναι το μυστικό. Τα ψάρια τα ελληνικά έχουν συγκριτικά πολλά πλεονεκτήματα και ως προς την ποιότητα και τη φρεσκότητά τους. Και έχουμε το πρόβλημα της Τουρκίας, βέβαια, η οποία είναι αυτή τη στιγμή η νούμερο 1 χώρα στη Μεσόγειο, στα είδη τα δικά μας, και ο οποίος είναι ένας ανταγωνιστής πολύ σημαντικός, τον οποίο θέλει ιδιαίτερη προσοχή το πώς κλιμακώνει και εκείνη την ανάπτυξή της. Και εγώ ήθελα να ρωτήσω, επειδή αναφερθήκαν τα παιδιά και στο κομμάτι του ταξιδιού του ελληνικού ψαριού και πέραν του Ατλαντικού, την Αμερική, όλη αυτή η πολιτική Τραμπ με τους δασμούς, με το ίξις αφίξις, με τη μία μέρα λέω αυτό, μία μέρα λέω το άλλο, που προκαλεί αναταραχή στις αγορές έτσι κι αλλιώς. Είναι ένας κλάδος και ο δικός σας που θα μπορούσαμε να πούμε ότι δέχεται κραδασμούς? Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή όχι άμεσα. Η πολιτική Τραμπ επικεντρώνεται σε πολύ πιο σημαντικά
έτσι, στοιχεία της οικονομίας. Οχήματα, αυτοκίνητα. Οχήματα, αυτοκίνητα, καύσιμα και οτιδήποτε άλλο μπορεί να σκεφτεί κανένας. Το ψάρι αυτή τη στιγμή έχει μείνει λίγο απ' έξω. Φυσικά, όταν δημιουργούνται τέτοια προβλήματα, καταλαβαίνει κάποιος ότι αυτά αργά ή γρήγορα θα επηρεάσουν όλους τους κλάδους. Θα θέλατε κάποια μέτρα από την πολιτεία σε σχέση και με την Τουρκία? Ναι, το βασικό μας πρόβλημα, η ηχθειοκαλλιέργεια φυσικά, όπως κάθε παραγωγικός κλάδος, έχει προβλήματα. Τα προβλήματα αυτά είναι οργανωτικά, έχει να κάνει με τη γραφειοκρατία. Τα έχετε πει και εσείς σε εκπομπές σας πολλές φορές και για άλλους κλάδους. Τα ίδια προβλήματα αντιμετωπίζουμε κι εμείς. Το βασικό μας πρόβλημα όμως είναι το χωροταξικό, το οποίο δυστυχώς έχει ανατρέψει και σε πολύ μεγάλο βαθμό και τις ισορροπίες έναντι της Τουρκίας, γιατί αυτή τη στιγμή οι Έλληνες παραγωγοί και σημειώνω εδώ και οι επενδυτές είναι εγκλωβισμένοι σε μια πολύ περίεργη αντίληψη που έχει δημιουργηθεί κυρίως στο Υπουργείο Περιβάλλοντος και ειδικά στη Γενική Διεύθυνση Χωροταξίας, η οποία διαμορφώνει έχει εγκλωβίσει τις επιχειρήσεις χωρίς να είναι κατανοητός ο λόγος ο απολύτως, διότι αυτό που έχει δημιουργήσει η Ελλάδα με το θαλάσσιο χωροταξικό όσον αφορά τις ηχθειοκαλλιέργειες αποτελεί μια άριστη πρακτική. Ετοιμάζεται και ένα συνέδριο τώρα, έτσι δεν είναι? Ναι, κάθε 2 χρόνια σε συνεργασία με την ΕΛΟΠΗ, την Ελληνική Οργάνωση Παραγωγών, οργανώνουμε το μεγαλύτερο συνέδριο στο κλάδο στην Ελλάδα και ένα από τα σημαντικά γεγονότα στην Ανατολική Μεσόγειο, το οποίο γίνεται την ερχόμενη εβδομάδα, Παρασκευή και Σάββατο, με πολύ σημαντικές παρουσίες και από την ελληνική πλευρά και από την ευρωπαϊκή, και έχουμε αυτή τη στιγμή περίπου 14 χώρες που συμμετέχουν, έχουμε πάνω από 40 εκθέτες και 70 ομιλητές διαφόρων ειδικοτήτων, οι οποίοι έρχονται να μας πούνε όχι το τι γίνεται σήμερα, αλλά κυρίως τα μελούμενα. Καλή επιτυχία. Και θα είμαστε εκεί. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε, κύριε Πετρίδη. Καλή Κυριακή. Πάμε.